Warning, there are graphic images in this video. Don't watch this if, like, basically this may be disturbing for some people. Ωραία. And there's also going to be Greek in this video. We're skewering a lamb right now. Θα πρέπει να βγει... Θες να το κρατάω εγώ? Φτάνει, πολύ ωραία βγαίνει. Όχι, εδώ στο κεφάλι. Μέσα από το λαιμό. Μέσα το λαιμό το... Δεν βγαίνει από εδώ και μετά το δένεις. Το σπάνι νομίζω συνήθως από εδώ κάτω, Ναι, αυτό. Ναι, Αυτό εντάξει. κάνω. Εντάξει, εντάξει. Εδώ είμαι. Ακριβώς. Μέσα από το σανοντάκι. Εντάξει, μαμά. Βγαίνει. Ναι, ναι. Α, να το, ωραία, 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 ωραία. Λοιπόν. Έτσι. Ναι. Τώρα μπρος. Κι Ωραία. άλλο. Για να είμαστε στη μέση περίπου της σούβλας. Είμαστε. Στη μέση. Ωραία. Τώρα, αυτό θα πρέπει να το χώσουμε εδώ μέσα. Ναι, για να το... Ανοίγεις τα πόδια. Α, και λες από μέσα εσύ. Ανοιχτά Ναι. τα πόδια. Εδώ. να είναι. Εντάξει. Πιστεύω να... Για να έχει πιο καλή λαβίσα να πούμε. Νομίζω μπορείς να τα σφίξεις και να τραβήξουμε το ζώο προς τα κάτω. Εντάξει. Πρόσεξε μαμά μόνο τα δάχτυλα γιατί αυτά, εντάξει δεν είναι κοφτερά απίστευτα, αλλά... Εκεί. Εκεί. Πιο κάτω αυτό. Να κάνω μια τρυπουλά με μαχαίρι ή χώνεται. Γόνεται. Ωραία, να τραβήξουμε λίγο και το ζώο. Δεν πειράζει ότι έχω ένα ξύλο εκεί. Εντάξει. Εγώ τραβάω το ζώο προς τα μας. Α, Τόσο. εντάξει ή και άλλο θέλει. Εντάξει νομίζω. Ωραία, σφίξ' το. Κατάλαβες Νικόλα και εξήγησε. So it doesn't rotate. So what doesn't rotate? So this stays fixed with this. So Yeah. when you turn it, So when it turns the whole end. we're turning it, so we're roasting it, Mhm. and we tighten this screw so it doesn't fall off. Mhm. And we're sticking it Τραβιέται into κι άλλο, the όχι. legs so the legs don't flop around. Αυτό παιδιά πρέπει πάντα να το έχουμε βάλει και μετά το κεφάλι. Οκ, γίνεται και αυτό. Συλλήδωσέ το λίγο, το πάμε λίγο προς πίσω, δεν πειράζει. So we messed up somehow, I don't know. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Να πάω μπροστά λίγο να το βοηθήσω. Α, Ωραία, τώρα stop. θα είναι πολύ απλό, ναι. Έτσι το βάζω. Κατσαπιδάκι. Α, εντάξει. Λοιπόν, έχει μπει μέσα. Δεν θα το χώσω τώρα, απλά ξαναβάλω το στο σημείο που ήτανε. Τράβηξε το. Τώρα θα τη δεις. Να βάλουμε το κεφάλι μου. Το κεφάλι που ήτανε. Όχι, it's missing μου λέει. Μπορούμε με αυτό να πάμε σε περίπου αυτά που θέλουμε. And sorry that the video is shaky, but I was using a tripod. Well, I still am, but I have to move the camera. Στα πόδια του. εσύ. Ναι. Α, με συγχωρείτε. Και τώρα το κεφαλάκι. Εντάξει. Ναι. Το οδηγείτε εσείς, επειδή δεν μπορώ να δω γι' αυτό. Ωραία. Λίγο ακόμα. Εντάξει, βγήκε. Άρα, Παίρνω ολόκληρο, το βάζω λίγο πιο εδώ έτσι. ωραία. Άρα το παίρνεις όλο προς τα κάτω. Πάμε. Λοιπόν, εδώ, σε αυτό το μάκρος. Ναι. Ωραία, άρα εκεί να το σφίγγεις τώρα πάλι. Και Τώρα. εδώ. Εδώ ή στα πόδια μέσα. Στα πλάτη, δεν ξέρω πού. Κόντρα.
Το γυρίζω ακόμα έτσι, Α, εκεί. πιο εύκολα. Ναι. Εκεί, ναι. Τώρα σκέφτηκα μια κακή, αλλά γράφει μικρός. Κακόμπιλο. Αυτά τα χέρια μου. Και Κοίτα, η νονά, μπλε. αυτή η βίδα είναι λάθος βίδα, δεν πρόκειται αυτό να σφίξει. Ναι. So this is the wrong screw. Μμμ. Μμμ. Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Α, δεν σφίγγει καθόλου, δηλαδή. Ναι, τίποτα έτσι. So now Δεν we're ξέρω γιατί putting κάνει, υπάρχει αυτή. we're putting the wire. Ναι. Okay. Where are we putting the wire? Αυτό δεν είμαι 100% σίγουρη, η μαμά ξέρει. Αρχίζουμε από κάτω. Πρωτού τα σφίξουμε όμως, μήπως να γεμίσουμε το μέσα με σκόρδα και τέτοια. Περιμένετε πρώτα. Miss Gorda. Αυτή η σούβλα Μμμ. εδώ πρέπει να είναι Ίσια. στη ραχοκοκαλιά. Α, απλώς να το κάνουμε την πίσω να δείτε. είναι Now κουκαλιά. we have this wire here, Μμμ. and we are wrapping it around Ωραία. Και το the, τρυπάω. the Να μου animal, πιάσει η and then ραχοκοκαλιά τι εδώ. tightening the Εδώ, spine κάτω το closer δάχτυλό to μου. the metal. Ποιος είναι τώρα. Εγώ θα το έκανα έτσι. Ορίστε. Το... Λοιπόν, αυτό. Το κόψω. Σφιχτό, σφιχτό. Είναι. Είναι τώρα, δεν είναι καθόλου σφιχτό, θα το... Και το προσπάθησα να κάνω πάνω τηλέφωνο. Και κόβω. Oh, so the animal's gutted, right? Ναι. Yeah, okay, so it's gutted for your information, guys, and you can see the tripod right here. Well, the shadow, anyway. Το... Έτσι πως το σφίγγεις, φαντάζομαι ότι θα σφίξει. Ναι, αυτό. Ωραία. Τράβα, τράβα. Θα πρέπει η μαμά να φέρει κλωστή για να ράψουμε αυτό εδώ πάνω ή όχι, δεν νομίζω. Σπάγκο. Εντάξει. Ωραία, τώρα... Τέτοιο δεν... Λες να δεν θα βρούμε στο μπλε το κουτί. Μπορεί. Ναι, δεν έχω... I didn't give up. Θα το ψάξουμε. Οκ. Tomorrow, guys, I'll have a video of the skewer actually turning and stuff. So now we're tightening Ναι, για support. the Κατάλαβες το neck, κολάκι. the neck here. Can't really get a good view of that right now. Okay. Πιο χοντρά. Δεν έχει να είναι Εντάξει, είναι και δεν πειράζει. Απ' την άλλη... This is all for support, like same with the spine, Εδώ. tie. Right here is where the motor will attach to turn it. So this will turn, and as the And we believe the motor also has 2 speeds. Yes. Just it's kind of off the point, but still. motor, πολύ ωραία. As the animal cooks, δεν το πιάνω. Λίγο πιο νωρί. As the animal cooks, it gets slightly smaller, thinner. It loosens up because it loses water weight and Because when they heat, the water evaporates.
Yes, ζυρκός, πιο χοντρό. Αν έχουμε. So, it becomes, ναι. So it becomes looser, and that's why we need to put all the wires and everything to support it. Κατάλαβες? Understood? Yes. Μενέλα θέλει πάρα πολλά τέτοια. Okay. So I don't know how well you guys can see me, but that's basically going to be it for this video. We're basically just gonna do the same thing multiple times, just the wire and stuff, and then we'll put a bunch of like spices and stuff like garlic or other spices, I don't know, maybe like oregano or maybe some vegetables as well inside, and then I don't know, maybe we'll sew together the stomach and stuff. So yeah, that's it for this video. Leave a like if you enjoyed this video, and share this to people who won't be grossed out by it, because yeah, I don't think this video will get many views because of the fact that it's graphic images, guys. Wow. So yeah, thanks for watching. Bye guys. And I have to turn around the camera, so yay.